Σωτήρη, είσαι κουρασμένος? Βλέπω χαμόγελο. Μπράβο, έτσι, ωραία, με ρυθμό. Μην πηγαίνετε γρήγορα και κουραστείτε, Παναγιώτη, Έφη. Σπύρος. Πάμε και στη Γιώτα. Γράφω βίντεο. Θα σε βάλω στο ίντερνετ. Εντάξει, Παναγιώτη. Εντάξει, Παναγιώτη. Μπράβο. Τώρα εδώ πέρα που φτιάχνει το ίσωμα, πιο σιγά, δεν χρειάζεται να παίρνουμε ανάσες. Πιο σιγά τώρα, πιο σιγά, να παίρνουμε ανάσες, να ξεκουραζόμαστε. Γιατί έχουμε κι άλλο ανηφόρα. Γιώργο, μπορούμε να πάμε πάνω χλαδιά? Ναι, αλλά πρέπει να πάτε πιο σιγά τώρα. Πιο σιγά για να παίρνετε ανάσες και να έρθουν και τα άλλα παιδιά από πίσω. Ο Παναγιώτης είναι τελευταίος. Πάλι έμεινε. Παναγιώτη, σε παίρνω κάμερα. Για γέλα. Μαρίνα, τώρα ανέβηκες. Και γιατί δεν πας πάνω? Θα έρθεις μαζί μας? Έλα. Άκρη, άκρη και παίρνουμε ανάσες τώρα.